Μπορείτε να μας πείτε λίγα λόγια για την επιχείρησή σας? Πόσο καιρό δραστηριοποιήσετε στην περιοχή του Άργους? Καλησπέρα και από μένα. Και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω και να σας πω ότι δραστηριοποιούμαστε στην περιοχή της Αργολίδας και στην περιοχή του Άργους από το 2010, τέλος του 2010. Είμαστε ένα κατάστημα γεωργικών εφοδίων που προσπαθούμε να εξυπηρετήσουμε τον παραγωγό εδώ της περιοχής, την παροχή υπηρεσίας που κάνουμε, που παρέχουμε συν τα εφόδια τα οποία έχουμε, σπόρια, λιπάσματα, φάρμακα, σπορόφυτα και όλα τα άλλα, εργαλεία. Ποιες είναι οι κύριες καλλιέργειες που θεραπεύετε και ποιες οι προκλήσεις που αντιμετωπίζετε σε αυτές τις καλλιέργειες? Οι κύριες καλλιέργειες με τις οποίες ασχολούμαστε εδώ στην περιοχή είναι τα πορτοκάλια, τα εσπεριδοειδή γενικότερα ως μια μεγάλη κατηγορία, τα πυρηνόκαρπα, οι ελιές και τα κυπευτικά. Αυτές είναι οι κύριες και ασχολίες και όλα και των παραγωγών εδώ της περιοχής. Έτσι, τα προβλήματα και οι προκλήσεις τα οποία έχουμε είναι το βασικότερο ίσως στις ναυαλίνες και στα νιουχόλ, οι κόλλες, οι κομιώσεις οι οποίες παρουσιάζονται και μας δημιουργούν μικροκαρπίες και καθιστούν το προϊόν αντιεμπορικό επί της ουσίας, με αποτέλεσμα να έχουμε τέτοια θέματα τα οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε και να επιλύσουμε. Επίσης στις ελιές είναι τα καρκινώματα τα οποία παρουσιάζονται στις ελιές, επίσης τα στρες τα οποία υπάρχουν στα φυτά, ειδικά με την κλιματική αλλαγή η οποία βιώνουμε όλοι καθημερινά, με τις υψηλές θερμοκρασίες, με τις παρατεταμένες ζέστες και όλα αυτά τα πράγματα, είναι οι προκλήσεις οι οποίες σε καθημερινή σχεδόν βάση αντιμετωπίζουμε. Από πότε συνεργάζεστε με την Τίμακα Αγρολίδα, ποια είναι η γενική σας εντύπωση για τα προϊόντα και τις τεχνολογίες της εταιρείας και ποιες τάσεις παρατηρείτε στην αγορά σχετικά με τη ζήτηση για συγκεκριμένα προϊόντα θρέψης και βιοδιέγερσης? Με την Τίμακα Agro συνεργαζόμαστε τα τελευταία 3 χρόνια. Τα προϊόντα τα οποία έχω δουλέψει βασίζονται σε καινούργια μορία, σε καινούργιες τεχνολογίες και μου έχουν δώσει πάρα πολλές λύσεις σε πάρα πολλά θέματα. Εμπιστεύομαι τα παιδιά της Τίμακα Agro και την εταιρεία, γιατί θεωρώ ότι είναι μια εταιρεία η οποία ποντάρει στην καινοτομία, ποντάρει στα νέα μόρια και αυτό το πράγμα είναι και η καινούργια πρόκληση των επόμενων ετών. Πόσο συχνά προτείνετε το προϊόν VitalFit στους πελάτες σας? Ποιες είναι οι καλλιέργειες που το χρησιμοποιούν περισσότερο? Το προϊόν VitalFit είναι ένα προϊόν το οποίο εμένα προσωπικά μου έχει δώσει αρκετές λύσεις. Το προτείνω όπου υπάρχει πρόβλημα και όπου είναι ενδεδειγμένη η εφαρμογή του. Έτσι, άρα το προτείνω κατά κόρον στις ναυαλίνες, στα νιουχόλ, στα δέντρα τα ηλικιωμένα μέρη τα οποία έχουν το στρες από παλιούς παγετούς. Το προτείνουμε σε ελιές, ειδικά τώρα με την κλιματική αλλαγή. Το VitalFit μας έχει δώσει λύσεις σε πάρα πολλά πράγματα. Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά του VitalFit που το κάνουν δημοφιλές στους παραγωγούς του νομού και ποια είναι η αποτελεσματικότητά του στον αγρό? Οι κύριες καλλιέργειες που χρησιμοποιείται στην περιοχή είναι εσπεριδοειδή, πυρηνόκαρπα και ελιά. Τα προβλήματα τα οποία μας λύνει είναι η έλλειψη νερού, οι υψηλές θερμοκρασίες και οι χαλαζοπτώσεις που συναντάμε κάποιες φορές μέσα στην καλλιέργεια. Το βασικό χαρακτηριστικό το οποίο ταιριάζει απόλυτα στην περιοχή μας είναι η προστασία και ανάπλαση των φυτικών ιστών της καλλιέργειάς μας σε περίπτωση κάποιου προβλήματος. Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά του VitalFit που το κάνουν δημοφιλές στους παραγωγούς του νομού και ποια είναι η αποτελεσματικότητά του στον αγρό? Το πρώτο πράγμα που κάνουμε εμείς όταν το εφαρμόζουμε ένα καινούργιο ειδικά προϊόν είναι να το δούμε σε πειραματική, ας το πούμε σε μικρή μάλλον κλίμακα, στον αγρό. Από εκεί και πέρα, εάν το προϊόν είναι καλό, θα πιστούμε και θα το χρησιμοποιήσουμε κατά κόρο. Το VitalFit λοιπόν έδωσε τις εξετάσεις του και πέρασε με άριστα. Είναι ότι το VitalFit, όταν το εφαρμόσεις, πας μετά από 10 μέρες στο χωράφι και βλέπεις μια άλλη εικόνα του άγρου. Δηλαδή η καλλιέργειά σου είναι σαν να έχεις κάνει λάθος, να έχεις μπει σε άλλο χωράφι, σε ξένο χωράφι. Είναι τόσο εντυπωσιακό το αποτέλεσμά του και γι' αυτό είμαι πεπισμένος ότι το VitalFit ήρθε για να μείνει στην αγορά. Πώς διαφέρει το VitalFit από τα ανταγωνιστικά προϊόντα που μπορεί να εφαρμόζονται σε παρόμοιες περιπτώσεις? Το VitalFit είναι ένα καινοτόμο σκεύασμα το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε πολλές διαφορετικές δράσεις. Αρχικά μπορεί να μας προσφέρει θρέψη, λίπανση, αντιστρες, αντιγύρανση, ανάπλαση ιστών και ανάλογα με την καλλιέργειά μας να λειτουργεί διαφορετικά όπου το χρειαζόμαστε.
Μπορείτε να μοιραστείτε συγκεκριμένα παραδείγματα επιτυχημένης χρήσης του Vitalfit από πελάτες σας? Σαφέστατα. Το έχουμε χρησιμοποιήσει, όπως σας είπα και πριν, σε πορτοκάλια, σε ελιές. Οι παραγωγοί οι οποίοι το χρησιμοποίησαν δεν είναι τυχαίο ότι το ζήτησαν και την επόμενη χρονιά. Είναι ένα πολύ βασικό κριτήριο για εμάς που δουλεύουμε στα μαγαζά αυτό το πράγμα.